Ξέρετε ποια είναι η νούμερο 1 αιτία θανάτου στην Ελλάδα? Είναι τα καρδιαγγειακά προβλήματα. Και αυτό γιατί πολλές φορές αγνοούμε τα πρώτα συμπτώματα και δεν επισκεφθόμαστε εγκαίρως τον θεράποντα γιατρό, παθολόγο, καρδιολόγο, αγγειολόγο και όποια άλλη ειδικότητα σχετίζεται με την πάθηση αυτή. Δυστυχώς, πίσω από αυτό κρύβεται μία πολύ σοβαρή αιτία. Είναι το οικονομικό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν αρκετοί συνανθρωποί μας και πολλές φορές τους οδηγεί στο να μην πάνε στο γιατρό, γιατί μπορεί να μην διαθέτουν 50, 100, 150 ευρώ για μία επίσκεψη, με αποτέλεσμα να φτάνουν στο νοσοκομείο όταν είναι πάρα πολύ αργά. Πείτε μου, εάν είχατε 20.000 ευρώ στην άκρη, πόσο εύκολα θα πηγαίνατε στο γιατρό σας σε περίπτωση που νιώθετε κάποια οποιαδήποτε αδιαθεσία? Δεν θα πηγαίνατε αμέσως?